που θα το πω και αυτό γιατί αποφάσισα να τα πω όλα και ας κατηγορηθώ, δεν με πειράζει καθόλου. Είναι εκείνη τη βδομάδα που ήμουνα εγώ υποψήφια. Κοιμόμαστε, λέμε ότι θα κοιμηθούμε. Κάποιος είχε καταλάβει ότι όταν κοιμόμαστε 3 άτομα φεύγουν από την παραλία, αφού έχουμε πει καληνύχτα και πάνε όλοι. Και τρώνε. Δεν ξέρω τι κάνουν. Άσε με τελειώσω. Δεν πάνε και τρώνε. Δεν είπα πάνε και τρώνε. Πάνε έξω. Εν πάση περιπτώσει, και λέω εγώ εκείνη την ημέρα στα κορίτσια: θέλετε να κάνουμε, εφόσον και δεν έχουμε τι να κάνουμε, μόνο να κοιμόμαστε, έχουμε μια διασκέδαση σήμερα. Θέλετε να περιμένουμε να δούμε αν θα σηκωθούν και μετά από λίγη ώρα να πάμε να ακολουθήσουμε και να βρούμε. Και λέμε όλοι καληνύχτα. Εμείς προσπαθούμε να μείνουμε ξύπνιες και κοπανιόμασταν για να μην κοιμηθεί καμιά. Βασικά δεν κοιμήθηκε κανένας, γιατί όλοι το είχαμε πει. Και κάποια στιγμή που φεύγουν, μετά από λίγο μας λένε τα παιδιά: δηλαδή θα το κάνετε? Λέω: ναι, θα το κάνετε. Και τέλος πάντων τις παίρνω αγκαζέ, γιατί καταλαβαίνεις ότι δεν έχει φως. Οπότε μπορεί να πατήσεις κακά μπροστά σου, μπορεί να πατήσεις δεν ξέρω τι. Και όπως προχωράμε αγκαζάτες, συναντήσαμε. Γκόμενες. Θα σοκαριστούμε. Όχι, δεν σοκαριστείτε, αλλά συναντήσαμε κάτι που φωτίζει. Ναι. Ναι. Τι φωτίζει? Αναπτήρας. Αναπτήρας. Τι κάνουν τον αναπτήρα? Εντάξει. Κάνουμε ευχές. Μάλιστα, καταλάβαμε.